Υπάρχει ένας θρύλος στον οποίο ο Θεός εμφανίζεται στον καθένα μας μία φορά στη ζωή. Είναι σαν κάποια μορφή, ο γέρος, ο άντρας που κάθεται ήρεμα στο παγκάκι δίπλα μας, και τότε διακυβεύεται η μοίρα μας. Εξαρτάται από το πώς θα αντιδράσουμε σε αυτήν την τυχαία συνάντηση. Τι λέμε, τι θα κάνουμε? Έζησε στον κόσμο ένας άντρας. Είχε 3 όνειρα: να έχει μια καλά πληρωμένη δουλειά, να παντρευτεί μια όμορφη γυναίκα και να γίνει παγκοσμίως διάσημος. Σε ένα κρύο χειμώνα, ο άνθρωπος βιάζεται για μια συνέντευξη σε μια διάσημη εταιρεία. Ένας μεγάλος άντρας ήταν στο έδαφος μπροστά του. Ο άνθρωπος κοίταξε τον πεσόντα και νόμιζε ότι ήταν μεθυσμένος και δεν του έδωσε ένα χέρι. Έτσι, κατάφερε να μην αργήσει για την προγραμματισμένη συνάντηση. Ωστόσο, η συνέντευξη απέτυχε και δεν τον πήραν στη δουλειά. Μια φορά, μια όμορφη καλοκαιρινή νύχτα, ο άνθρωπος περπατούσε γύρω από τους δρόμους της πόλης. Σταμάτησε και έβλεπε την παράσταση των ηθοποιών του δρόμου. Δεν υπήρχαν πολλοί παρευρισκόμενοι, αλλά οι ηθοποιοί που συνήθισαν να παίζουν τους Στούτζες ήταν συναρπαστικό και χαρούμενο. Μετά το τέλος υπήρχε ένα χειροκρότημα και οι θεατές άρχισαν να αυξάνονται. Και ο δικός μας πήγε να φύγει, αλλά κάποιος τον άγγιξε στον ώμο. Ήταν η πρωταγωνίστρια, μια αγριά γυναίκα ντυμένη και φτιαγμένη σαν κλόουν. Τον ρώτησε αν του άρεσε αυτό που είδε και πώς εκτιμά το παιχνίδι των ηθοποιών. Ο τύπος δεν ήθελε να μιλήσει και νόμιζε ότι θα δείξει το καπέλο της για να βάλει κάποια χρήματα μέσα. Γύρισε χωρίς να πει τίποτα, χωρίς να χαμογελάει, ακόμα και χωρίς να την κοιτάει στα μάτια, και γύρισε σπίτι. Βροχερή νύχτα. Ο τύπος γύρισε από τα γενέθλια ενός φίλου. Ήταν πολύ κουρασμένος και ονειρευόταν ένα αρωματικό μπάνιο και χνουδωτά σεντόνια. Και ξαφνικά άκουσε μια κραυγή από το βάθος. Μια γυναίκα καθόταν στον πάγκο έξω από την είσοδό του και έκλαιγε ήσυχα, χωρίς ομπρέλα. Όταν είδε τον άνθρωπό μας, του ζήτησε βοήθεια. Έγινε ένα ατύχημα στην οικογένεια. Απλά ήθελε να μιλήσει σε κάποιον. Ο τύπος σταμάτησε για δευτερόλεπτα, αλλά σκέφτηκε την μπανιέρα και το ζεστό κρεβάτι και μπήκε γρήγορα στην είσοδό του. Η ζωή του ήταν άθλια. Πέθανε μόνος του. Ήδη στον παράδεισο ο άνθρωπος γνώρισε το φύλακα άγγελό του, τον αιώνιο φίλο του. «Ξέρεις, έχω ζήσει αρκετά δυστυχισμένα και ανούσια. Είχα 3 όνειρα, αλλά δεν έγιναν πραγματικότητα. Κρίμα. Φίλε μου, έκανα τα πάντα για να κάνω τα όνειρά σου πραγματικότητα. Αλλά για να συμβεί αυτό, το μόνο που χρειαζόμουν ήταν το χέρι σου, τα μάτια σου και την καρδιά σου. Για ποιο πράγμα? Θυμάσαι αυτόν που έπεσε μπροστά στον δρόμο? Ήταν ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας που ήθελες να δουλέψεις. Περίμενες μια λαμπρή καριέρα. Το μόνο που ήθελε ήταν το χέρι σου. Τι λες για αυτόν τον κλόουν? Την θυμάσαι? Ποιος σε σταμάτησε με μια ερώτηση εκείνο το βράδυ? Για την ακρίβεια, ήταν μια όμορφη, νέα, ταλαντούχα ηθοποιός, που φτιάχτηκε σαν γριά. Σε ερωτεύτηκε με την πρώτη ματιά. Σε περίμενε ένα ευτυχισμένο μέλλον, παιδιά από αγάπη. Το μόνο που ήθελε ήταν τα μάτια σου. Έλα, θυμήσου τη γυναίκα στον πάγκο δίπλα στην είσοδό σου. Ναι, η γυναίκα που κλαίει, που σε σταμάτησε και σου ζήτησε να καθίσεις για λίγο μόνο για να μιλήσεις. Ήταν διάσημη συγγραφέας. Είχε μία κρίση στην οικογένειά της και χρειαζόταν ψυχική υποστήριξη. Δεν ασχολήθηκες. Αν την είχες καλέσει για ένα φλιτζάνι τσάι στο σπίτι της, θα είχε γράψει αργότερα ένα βιβλίο για να πει την ιστορία. Το βιβλίο θα ήταν best seller, θα είχε δημοσιευτεί στα εκατομμύρια αντίτυπα του κόσμου και θα ήσουν διάσημος. Γιατί στον πρόλογο της θα έβαζε το όνομά σου και θα σου έλεγε πώς της γύρισες στη ζωή εκείνη τη νύχτα και την ενέπνευσες για το βιβλίο. Το μόνο που ήθελε ήταν η καρδιά σου. Ακούστε τον κόσμο γύρω σας. Σας προσφέρει τόσες πολλές ευκαιρίες. Και για βοήθεια
πρέπει να μάθουμε όχι μόνο πώς να το θέλουμε, αλλά πώς με αξιοπρέπεια να το δεχτούμε.